8 χρόνια πολλά. Είναι πρώτη φορά που προς Συνοπό και δεν έχει λαζιό. Από πού είναι η εξωτερική? Πάλι δεν συνδυάσεις. Μέσα να μας περιπτώσει δεν είμαστε καβά, να μας καβά. Κάνω αλήθεια πάρα πολύ προσπάθεια. Να μας περιπτώσει το θρίαμβό σου, αλλά από εκεί και πέρα τι έγινε? Είστε είναι από την Πασαρέλα και γενικά από... Εγώ τραγουδάω πριν βγω Playmate εσύ. Θυμάμαι και τραγουδίσει το Sweet Dream. Πρώτο σύγκλους όλα, ναι, και μεγάλο. Κάνουνε, τι εξαλώ. Δεν ξέρω, έλα να το δεις. Εντάξει, κοινωνία με τον κόσμο και γενικά... Ναι. Τώρα όμως έχεις τα πάμε, έχεις το τραγούδι, έχεις το μόντελ. Στο Λος Άντζελες που θα πάω τώρα 8 Μαΐου, Τι ναι. θα πας Λος Άντζελες 8 Μαΐου? Ναι, στο Έφνερ. Θα πας, θα πάρει το χέρι με τις ρόμπες. Εσύ έχεις κανένα λόμπι, τίποτε φίλους στο Βελιγράδι? Εγώ τώρα σκέφτομαι θα... Μπορείς να επηρεάσεις εκεί τα συστήματα του... Ναι, Έφνερ. Το 8 Μαΐου, Στην Ελληνίδα, να τους βάλεις όλους μαζί, τα κουνελάκια έτσι όπως είναι, να φωνάξουν Μακεδονία, είναι ελληνική. Η Όλγα, νομίζω δεν μπορούσα να το πάρεις από καλύτερα χέρια. Η Όλγα, η οποία είναι ντυμένη τώρα πασχαλινό αυγουλάκι. Ή μάλλον, καλή επιτυχία. Καλή επιτυχία σε όλα. Would you I touch myself? Το καινούριο μίξ, το αγαπημένο μου remix του Ρίκο Μπερνασκόνη, που είναι ένας πάρα πολύ αξιόλογος, φοβερός παραγωγός. Ο παραγωγός έχει συνεργαστεί στο παρελθόν. Έχει κάνει το τελευταίο τραγούδι, το Sexy Girls. Μετά έρθει εδώ και να κάνει πράγματα εδώ. Και ο Κώστας. Δεν τον πίστευα ότι θα είναι τόσο καλός στο rap. Το καλοκαίρι και θα προσπαθήσει να συνδυάσει διακοπές και εξωτερικό. Επειδή... Μου λέει εδώ αρχισυντάκτης καλά δεν τρώει, δεν έχει πάρει το μισό γραμμάριο και είσαι σχεδόν 5 μηνών. Μπορώ να σου πω, δεν έχω κανένα πρόβλημα. Λιγούρες έχεις? Έχω πάρα πολλές. Τι θέλεις? Όχι γλυκά, απλά είχα... Είναι αγόρι. Πες μου λίγο. Έχουν γίνει όλα πάρα πολύ γρήγορα, πάρα πολύ έντονα συναισθήματα. Ευχαριστημένοι, ενθουσιασμένοι για όλα αυτά. Αλλά στην αρχή ήταν. Δεν με φοβίζει, επειδή αισθάνομαι ότι έχω βρει τον άνθρωπό μου. Γι' αυτό το λόγο ήθελα και να κάνω παιδί μαζί του. 2 μήνες, ας πούμε, σχέση. Από την αρχή αισθανόμουν αυτό. Ας πούμε, μετά από 2 εβδομάδες σχέσης, ακόμα έχω λάθος κατευθείαν. Και όχι μετά από πολλά χρόνια. Βασικά ήμουνα πάνω σε μια τρέλα, ταξίδευα συνέχεια, ήμουνα Μαϊάμι, Las Vegas, New York. Δεν είχα καν σκοπό να γυρίσω στην Ελλάδα.